Μέρη. Εδώ. Την Τρίτη θα προτιμούσα εγώ. Θα την αφήνετε καμιά φορά να καθίσει μέχρι αυτή την ώρα. Γιώργο. Ναι, και εγώ για την ίδια απάντηση θα έδινα. Δεδομένου ότι καμιά φορά υπάρχουν έργα αξιόλογα που το παιδί θα έπρεπε να δει. Επομένως, στην προκειμένη περίπτωση, με επιλογή όμως δική μου, θα της επέτρεπα στην προκειμένη περίπτωση, αφού η ερώτηση είναι για κορίτσι. Αλλά με δική σου επιλογή. Ναι, ασφαλώς. Εγώ τη δεύτερη. Τη δεύτερη απάντηση θα την αφήνατε να παρακολουθήσει εφόσον ήταν καλή μαθήτρια. Ναι, αν ήταν καλή μαθήτρια και δεν είχε πρόβλημα, ας πούμε, το σχολείο να διαβάζει εντατικά τα μαθήματά της, θα άφηνα να έβλεπε μερικές φορές τηλεόραση μέχρι αυτή την ώρα. Δεν το βρίσκω κακό. Και ειδικά σε έργα, ας πούμε, που θα ήταν καλά, ίσως και θα έπρεπε να τα δει και το παιδί, να παρακολουθήσει. Φώτη. Την Τρίτη. Καμιά φορά. Καμιά φορά χρειάζεται να κάτσει. Πώς χρειάζεται, τι είναι αυτό που προσδιορίζεις το χρειάζεται? Μπορεί να το θέλει η ίδια να κάτσει. Χρειάζεται δηλαδή για να της ικανοποιήσουμε αυτή την επιθυμία. Ναι, οπωσδήποτε. Και τι γίνεται, υπερισχύει ο πατέρας ή η μητέρα εδώ? Μέχρι τώρα τι γίνεται? Εγώ πάντως προσωπικά θα την άφηνα μόνο αν ήταν καλή μαθήτρια και δεν είχε πρόβλημα με το σχολείο της. Να μόνο με αυτή την ρήτρα. Αν δεν ήταν καλή μαθήτρια και είχα πρόβλημα να διαβάσει, δεν ξέρω, ερχόταν πίσω το παιδάκι στα μαθήματά του, οπωσδήποτε δεν θα το άφηνα να παρακολουθεί τηλεόραση τόσο αργά. Φωτεινή. Την Τρίτη. Την Τρίτη. Με το κοριτσάκι σου τώρα τι γίνεται, υπάρχει πρόβλημα? Για την ώρα είναι μικρή. Είναι 7 χρονών, αν δεν κάνω λάθος. Γιώργο. Την Τρίτη. Την Τρίτη έτσι κατευθείαν βλέπω, χωρίς... Ναι, γιατί νομίζω ότι κάποια στιγμή που θα θέλει να δει ένα έργο, εφόσον είναι και καλό, να καθίσει να το δει. Δεν φοβάστε δηλαδή μήπως αυτό γίνει συνήθεια και κάθε βράδυ θέλει να μένει ως τις 11? Εάν κρίνω από το δικό μας το μικρό, μέχρι στιγμής δεν μας έχει δημιουργήσει κάτι τέτοιο. Ελπίζουμε να μην σας δημιουργήσει. Ο ψυχολόγος εδώ μας δίνει ως περισσότερο ενδεδειγμένη απάντηση την τέταρτη. Την απάντηση εκείνη που δεν προτίμησε κανείς σας. Θα επιμένετε να βρίσκεται στο κρεβάτι της γύρω στις 9:30. Και αυτό γιατί δεν είναι μόνο για λόγους ξεκούρασης, αλλά και γιατί δεν θα πρέπει να μένει το παιδί τόσο αργά. Συχνά το πρόγραμμα της τηλεόρασης μετά τις 9:30, λέει ο ψυχολόγος, δεν έχει τίποτα πραγματικά διδακτικό ή ψυχαγωγικό για παιδιά 9 χρονών. Η απάντηση 2, δηλαδή θα την αφήνατε να παρακολουθεί εφόσον ήταν καλή μαθήτρια, η περίπτωσή σου δηλαδή εγώ, περιέχει μία άτοπη συναλλαγή μας, λέει ο ψυχολόγος. Όσο για την απάντηση 3, που την προτιμήσατε όλοι, δηλαδή θα την αφήνατε καμιά φορά να καθίσω σε αυτή την ώρα, θα δημιουργήσει συνεχείς προστριβές. Το να υπάρχουν κανόνες, η ύπαρξη κανόνων, δίνει στο παιδί μια κάποια σιγουριά, αλλά και δεν υπάρχει πια συνεχώς μια διαπραγμάτευση. Θα μείνεις, δεν θα μείνεις, θα μείνω, δεν θα μείνεις κλπ. Και με αυτή την έννοια ο ψυχολόγος δίνει ως περισσότερο ενδεδειγμένη απάντηση την τέταρτη. Και βέβαια δίνει την τέταρτη απάντηση ως ενδεδειγμένη και στερεί από εσάς βαθμούς τώρα. Και περνάμε στην τέταρτη ερώτηση. Ο γιος σας, 17 χρονών, ασχολείται σοβαρά με τον αθλητισμό, όπου και διακρίνεται. Σας λέει πως θα ήθελε να ασχοληθεί επαγγελματικά με τον αθλητισμό. Πώς αντιδράτε εσείς? Τον ρωτάτε πώς φαντάζεται τον εαυτό του στο επάγγελμα. Του λέτε πως δεν θα είχατε καμία αντίρρηση. Του λέτε πόσο αβέβαιο είναι το μέλλον του. Ή ακόμη ενημερώνετε τον προπονητή του για τις αντιρρήσεις σας. Και εγώ νομίζω έχεις το λόγο πρώτη. Ναι. Πόσο χρονών είναι? Είναι 17 χρονών, ασχολείται με τον αθλητισμό και διακρίνεται. Τη δεύτερη. Τη δεύτερη. Του λέτε πως δεν θα είχατε αντίρρηση. Ναι. Μ' αρέσει ο αθλητισμός. Να ασχοληθεί το παιδί με τον αθλητισμό μ' αρέσει. Πολύ. Φώτη. Τη δεύτερη κι εγώ. Γιατί το λέει εγώ? Όχι. Έτσι γιατί... σε μία ένδειξη συμπαράστασης και ομοφωνίας. Απλώς εγώ είχα πει σε σχολείο με τον αθλητισμό, παίζω ποδόσφαιρο. Ναι. Δεν ακολούθησα από μικρός, ενώ είχα τάσεις έτσι. Υπήρχε περίπτωση δηλαδή να σας βλέπαμε ποδοσφαιριστή σήμερα? Βεβαίως, γιατί όχι. Είχε αντιδράσει ο πατέρας ή η μητέρα? Όχι, εγώ. Ναι. Ξεκίνησα από το τσικό του Παναθηναϊκού. Πήγα στην εφηβική. Και μετά τι έγινε, χάσαμε τον δρόμο? Όχι, πήγα στην ομάδα της γειτονιάς μου.
Ήτανε λάθος η αποχώρηση από την ΠΑΕ δηλαδή. Μάλιστα. Φωτεινή. Σε βλέπω και σκέφτεσαι και προβληματίζεσαι. Ναι, γιατί έχω να διαλέξω μεταξύ πρώτης και δεύτερης. Μεταξύ πρώτης και δεύτερης. Τι είναι αυτό που σε προβληματίζει στην πρώτη ή στη δεύτερη και... Μάλλον ίσως δεν καταλαβαίνω και που λέει αν δεν πετύχει σε ανώτατη σχολή, δηλαδή σαν μια λύση. Του λέτε πως δεν θα είχατε αντίρρηση αν δεν πετύχει σε ανώτατη σχολή. Δηλαδή είναι σαν, το βρίσκουμε σαν λύση τον αθλητισμό σε αυτή την περίπτωση. Πιθανά να εννοεί και κάτι τέτοιο ο ψυχολόγος. Δηλαδή το βάζει σαν κατά κάποιο τρόπο εναλλακτικό, γιατί για να ασχοληθείς επαγγελματικά με τον αθλητισμό υπάρχει, για παράδειγμα, μπορεί να είναι αυτό που είχε πει ο Φώτης πριν, γίνομαι ποδοσφαιριστής, αλλά μπορεί να είναι και η συνέχιση των σπουδών στο Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού στα πανεπιστήμια. Αλλά αν βγει πρωταθλητής κάπου μπαίνεις... Είναι και αυτή η περίπτωση. Ας πω τη δεύτερη. Τη δεύτερη. Γιώργο. Την πρώτη. Την πρώτη έτσι... Δηλαδή πώς φαντάζεται τον εαυτό του σε αυτό το επάγγελμα που θέλει να ακολουθήσει. Μάλιστα. Δηλαδή να καταλάβει αν πράγματι μπορεί να το ακολουθήσει. Αν του πάει ή αν δεν του πάει, ας πούμε, και είναι κάπου έτσι ενθουσιασμός της στιγμής. Μέρη. Κι εγώ την πρώτη θα διαλέξω. Θα έκανα διάλογο μαζί του, γιατί οι άλλες... Δηλαδή του δίνεις μια απάντηση εκείνη την ώρα του παιδιού χωρίς να υπολογίζεις αυτό πώς το σκέφτεται και γιατί έχει διαλέξει αυτό. Σεβασμό στην προσωπικότητα του παιδιού λοιπόν. Γιώργο. Ναι, εγώ λίγο στην πρώτη. Και πολύ σε ποια άλλη. Όχι, λίγο προβληματίζομαι στο εξής. Λίγο, ναι. Αν μπορώ να πώς φαντάζει τον εαυτό του στο επάγγελμα. Στο επάγγελμα του αθλητή εννοείται, δηλαδή που σκέφτεται να ακολουθήσει. Στο επάγγελμα του... Ναι, στο επάγγελμα του αθλητή. Επαγγελματικά με τον αθλητισμό. Πώς το σκέφτεται. Οπότε σημαίνει ότι το συζητάω. Ναι, θα προτιμήσω την πρώτη. Την πρώτη, μάλιστα. Και ο ψυχολόγος προτιμάει την πρώτη, λοιπόν. Δηλαδή, τον ρωτάτε αυτό που είπαμε, πώς φαντάζεται τον εαυτό του στο επάγγελμα. Και αυτό για να κρατηθεί ο διάλογος ανοιχτός. Δηλαδή, Μέρη, κάπου δικαιώνεσαι πλέον εδώ. Αν είναι καλός ο γιος σας, αν διακρίνεται όντως, γιατί να τον αποθαρρύνετε. Κάτι που μας σωθεί να το κάνουμε η ερώτηση 3, η απάντηση 3. Του λέτε πόσο αβέβαιο είναι το μέλλον του. Ή από την άλλη μεριά, μην συνδυάσετε την αποτυχία με κάτι που θα ήθελε ο γιος σας. Δηλαδή, στην απάντηση 2 πάμε εδώ. Ενημερώνοντας από την άλλη μεριά τον προπονητή του, κάτι που μας προτείνει η απάντηση 4, βάζετε κάπου τον προπονητή διαμεσολαβητή μεταξύ γονέων και παιδιού. Και από την άλλη μεριά, υπονομεύετε εσείς οι ίδιοι την όποια επικοινωνία μπορείτε να έχετε με το γιο σας. Για όλους αυτούς τους λόγους, ο ψυχολόγος δίνει ως ενδεδειγμένη απάντηση την πρώτη. Και η βαθμολογία μας είναι 0 για την Γογό και το Φώτη. Για την Φωτεινή και τον Γιώργο είναι 10 βαθμοί, 10 βαθμοί τους οποίους δίνει ο Γιώργος. Και για τη Μέρη και τον Γιώργο είναι 20 βαθμοί, 10 και 10. Και πάμε στην πέμπτη ερώτηση. Είναι η ερώτηση που χρειάζεται κοινή απάντηση. Πρέπει να το συζητήσετε κάπως λιγάκι μεταξύ σας, εκτός πια αν υπάρχει πλήρης ταύτιση, και να δώσετε μια κοινή απάντηση. Η κόρη σας, 16 ετών, ετοιμάζεται για το σχολείο και εσείς παρατηρείτε πως έχει βάψει το πρόσωπό της. Τι θα κάνετε? Θα την προειδοποιούσατε πως μπορεί να κάνει κακή εντύπωση στους δασκάλους της. Θα της λέγατε πόσο της πάει το βάψιμο. Θα αποφεύγατε να κάνετε οποιοδήποτε σχόλιο ή θα τη στέλνετε να ξεβαφτεί αμέσως. Αυτές είναι οι 4 απαντήσεις που μας προτείνει ο ψυχολόγος. Φωτεινή. Λέω Φωτεινή και Γιώργο. Είναι κοινή, είπαμε, η απάντηση. Το κοριτσάκι σας βεβαίως, το δικό σας είναι 7 χρονών, αλλά άντε τη φαντασία να τη βλέπεις λιγάκι. Άλλα 10 χρόνια και κοντεύετε. Την πρώτη λέμε. Θα την προειδοποιούσατε για το πόσο μπορεί να κάνει κακή εντύπωση στον δάσκαλο. Μέρη και Γιώργο. Δεν μας λέτε, είναι καλή μαθήτρια, δεν είναι? Αυτό δεν αναφέρεται. Ή το βάψιμο είναι έντονο πια? Το βάψιμο είναι... τι... Έχει βάψει το πρόσωπό της.
Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι όλες οι μαθήτριες τώρα βάφονται. Λίγο πολύ. Λίγο πολύ. Και περιποιούνται τον εαυτό τους, δεν είναι όπως ήμασταν εμείς κάποτε, με την κορδέλα και με την ποδιά απλώς. Οπότε, εγώ θα διάλεγα την Τρίτη, δεν ξέρω και... Την Τρίτη. Πρέπει να δώσουμε κοινή απάντηση. Ναι, βέβαια. Την Τρίτη. Την Τρίτη. Γογό και Φώτη. Και εμείς την Τρίτη. Την Τρίτη λέμε εμείς. Γιατί? Κοίταξε, γιατί είναι αρκετά μεγάλη, 17 χρονών πια, είναι αρκετά μεγάλη για να της κάνεις οποιοδήποτε... Παρατήρηση, σχόλιο. Οπωσδήποτε, ναι. Μάλιστα. Να δούμε και ένα γκάλωπ πριν να δούμε τη σωστή απάντηση, την ενδεδειγμένη κατά τη γνώμη του ψυχολόγου. Θα την ξέβαυγα. Γιατί? Γιατί έτσι που γίνανε τώρα δεν είναι χώρες ότι για άντρες. Θα την άφηνα ελεύθερα, γιατί εγώ τα στερήθηκα αυτά. Νομίζω θα πρέπει να τη συμβουλεύσει να βάφεται, βεβαίως εφόσον θέλει το κοριτσάκι, αλλά περιορισμένα και σωστά. Καλύτερη είναι η σωστή λογική και η συζήτηση με τα παιδιά. Θα την περιορίσει λιγάκι, γιατί καλό είναι και το βάψιμο, αλλά όχι και πολύ έξαλλο. Όχι, πριν πάει στο σχολείο. Όταν θα γυρίσει από το σχολείο και θέλει να βγει έξω, βεβαίως πρέπει να βαφτεί. Να σου πω, τότε που ήταν η κόρη μου μικρή, της έριξα ένα ξύλο. Τώρα βέβαια δεν πρόκειται να μ' ακούσει. Θα την έπιανα από το μαλλί, παιδάκι μου, και θα της το έβγαζα. Τι λες να έκανα. Τώρα τα παιδιά φυσικά έχουν βαφόνται, λες, και θα πάνε πού. Τέλος πάντων, εγώ τα παιδιά μου δεν ήταν έτσι και έτσι δεν είναι. Δεν ξέρω τι θα έκανα. Πάντως καλό αυτό που έγινε δεν είναι. Πολλές οι απαντήσεις που ακούσαμε, ακόμη και ξεμάλιασμα, και ο ψυχολόγος βέβαια δεν συμφωνεί καθόλου με αυτό και προτιμάει ως ενδεδειγμένη απάντηση την Τρίτη, δηλαδή θα αποφεύγατε να κάνετε οποιοδήποτε σχόλιο. Αφήστε την να το βρει μόνη της, εφόσον έτσι κι αλλιώς οι συνέπειες δεν θα είναι πολύ σοβαρές. Αργότερα συζητήστε μαζί της το πώς νιώσατε όταν την είδατε. Λόγου χάρη, αν νιώσατε ένα κάποιο ξάφνιασμα, ας πούμε, αν την είδατε βαμμένη έτσι ξαφνικά μπροστά σας. Μετά από αυτά η βαθμολογία είναι 30 βαθμοί για τη Γογό και το Φώτη. Όχι βαθμός για τη Φωτεινή και τον Γιώργο. Και 30 βαθμοί για την Μέρη και τον Γιώργο. Και από ό,τι βλέπουμε από τις βαθμολογίες, νικητές είναι η Μέρη και ο Γιώργος, το ζεύγος